Έως το 1908 Έλληνες και Τούρκοι πορεύονταν μαζί και τίποτε νομοτελειακό δεν έδειχνε να τους χωρίζει, όχι μόνο στον Πόντο, μα και σε ολόκληρη τη Μικρά Ασία. Με την επικράτηση των Νεότουρκων και μετέπειτα των Κεμαλικών αρχίζουν οι συστηματικές διώξεις, εκτελέσεις και εκτοπίσεις του χριστιανικού πληθυσμού. Ο στόχος ολοφάνερος, η με κάθε μέσο εξόντωση των Ελλήνων και ο στραγγαλισμός κάθε κοινωνικής και οικονομικής τους δραστηριότητας. Οι Πόντοι οι Έλληνες, αρνούμενοι να πολεμήσουν στο πλευρό των Τούρκων, κρύβονταν στα βουνά, στα υπόγεια των σπιτιών τους, στα ταβάνια, στα πηγάδια, όπου έβρισκαν. Όσοι κατατάχθηκαν, λιποτακτούσαν και έτσι πλήθαιναν οι ανυπότακτοι και οι φυγάδες στον Πόντο. Με την έκρηξη του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, το φαινόμενο αυτό γενικεύτηκε και έτσι το 1914 πολλαπλασιάστηκαν οι φυγάδες. Οι Τούρκοι, φανατισμένοι και αμήλικτοι, δημιουργούν για τους απίστους τα φοβερά και τρομερά αμελέτα μπουρού, τα γνωστά σε όλους τάγματα εργασίας. Έτσι, οι Πόντοι οι Έλληνες σπάζουν πέτρες, ανοίγουν δρόμους σε συνθήκες ιδιαίτερα σκληρές και αντίξωες, με ελάχιστο φαγητό και νερό, με αφόρητο κρύο, ζέστη, βροχές και χιόνια, πεθαίνουν καθημερινά από τις κακουχίες. Πολλοί από αυτούς, για να γλιτώσουν τη ζωή τους, αναγκάζονται να δραπετεύσουν και επιστρέφουν στον τόπο τους για να κρυφτούν με ασφάλεια. Έτσι έδωσαν την αφορμή που ήθελαν οι Τούρκοι για να ξεσπάσουν τα μανιασμένα και βάρβαρα ένστικτά τους στις οικογένειές τους και στους δικούς τους ανθρώπους. Κακομεταχειρίζονταν τους άμυρους γονείς να παραδώσουν τα παιδιά τους, άρπαζαν περιουσίες, βίαζαν τα γυναικόπαιδα και έκαιγαν τα σπίτια τους. Κάτω από αυτό το κλίμα τρομοκρατίας, η επόμενη κίνηση των φυγάδων ήταν να καταφύγουν μαζί με τις οικογένειές τους στα βουνά. Έτσι, από το 1915, σιγά σιγά σχηματίστηκαν άτακτες μικρές ομάδες φυγάδων που τριγυρνούσαν στα δάση, στα απάτητα βουνά και τα ορεινά χωριά. Αυτές οι ομάδες αποτέλεσαν αργότερα τους πρώτους πυρήνες των τακτικών αντάρτικων σωμάτων που προστάτευαν τα γυναικόπαιδα. Αγωνίζονταν υπερβομών και εστιών, τιμώντας τα ιερά και τα όσια της φυλής. Το 1916 και μήνα Απρίλιο, με διαταγή του Ενβέρ Πασά, οι πρόεδροι των χωριών καλούνται να παραδώσουν τους φυγόστρατους. Πράγμα βέβαια αδύνατο, διότι όλοι αυτοί ήταν πλέον φυγάδες στα βουνά μαζί με τους δικούς τους ανθρώπους. Έτσι έκαιγαν τα σπίτια τους και δίμευαν τις περιουσίες τους. Οι φυγόστρατοι, μπροστά σε αυτή την εφιαλτική εξέλιξη, οργάνωσαν ένοπλα την άμυνά τους για να υπερασπίσουν τη ζωή τους και τη ζωή των οικογενειών τους. Οι μάσκες έπεσαν και το σατανικό σε κάθε του μορφή σχέδιο των Τούρκων λαμβάνει σάρκα και οστά. Νέοι, γέροι και παιδιά συλλαμβάνονται αδιακρίτως και απαγχωνίζονται εκεί, μπροστά στα σπίτια τους, με πρωτοφανή αγριότητα. Άλλους τους τουφεκίζουν στα χωράφια τους, άλλους στα μποστάνια τους και άλλους τους έστελναν στα δικαστήρια με βαριές κατηγορίες. Η ποινή βέβαια ήταν σχεδόν πάντα θάνατος. Η εξόντωση του άμαχου πληθυσμού ήταν πολύ καλά οργανωμένη. Τον Ιανουάριο του 1918 ακολουθεί η αποχώρηση των Ρώσων
από τον Ανατολικό Πόντο. Σοκαρισμένοι παρακολουθούν οι Έλληνες αντάρτες την καθοριστική για το μέλλον τους υποχώρηση, μη μπορώντας να αντιδράσουν. Από εδώ και πέρα, ο Πόντος περνά στο έλεος του Θεού και των ανταρτών, οι οποίοι εγκαταλελειμμένοι από τους πάντες, συνεχίζουν με τη δράση τους να προστατεύουν τα γυναικόπαιδα και να παλεύουν για τα εθνικά ιδεώδη. Στις 19 Μαΐου 1919 αποβιβάζεται στη Σαμψούνα με τη στρατιωτική του συνοδεία ο μοιραίος άνθρωπος για τον ελληνισμό του Πόντου και της Μικράς Ασίας, Μουσταφά Κεμάλ Πασάς. Σε επίσημο γεύμα των τουρκικών αρχών που παρετάθη προς τιμήν του, κήρυξε φανερά πλέον το μίσος του εναντίον των Ελλήνων και επεσήμανε την υποχρέωση των Τούρκων πατριωτών να εξοντώσουν τους Έλληνες. Το Μάιο του 1920, ο θηριώδης τοπάλος Μαν Πασάς από την Κερασούντα, δεξί χέρι του Κεμάλ, μπαίνει με 10.000 στρατό στην περιφέρεια Σαμψούντος. Οι τσέτες τους σκορπούν τον δρόμο, καίνε, ρημάζουν, ατιμάζουν, δολοφονούν τους Έλληνες κατοίκους. Ένα μεγάλο μέρος τους το οδηγούν στην εξορία στα βάθη της Ανατολής. Για την εξόντωση του ελληνικού στοιχείου, οι τουρκικές αρχές έκαναν χρήση των φοβερότερων και σατανικότερων μεθόδων. Λαιλάτισαν, ατίμασαν, δολοφόνησαν, πυρπόλησαν ολόκληρα χωριά μαζί με τους κατοίκους τους. Βασάνισαν, ακροτηρίασαν, έσφαξαν, έκαψαν, έθαψαν ζωντανούς άντρες, γυναίκες, γέρους και παιδιά. Μετέβαλαν τον Πόντο σε ένα πέραντο νεκροταφείο, κυρίως το δυτικό του τμήμα. Τα σπίτια των εξορίστων καίγονται, τα ζώα τους κατάσχονται από τα αποσπάσματα ή λαιλατούνται από τους Τούρκους των γειτονικών χωριών. Για να στωρώ τα παλαιά κι η καρδιά φαρμακούται κρουνέσωνο τα μέρια μου και νιούλα μομούται κρουνέσωνο τα μέρια μου και νιούλα μομούται. Έγινε γητητό και έμορφα η πατρίδα σχωρία ρασόπαπου επέμνεται με τα νερά τα κρύα ρασόπαπου επέμνεται με τα νερά τα κρύα. Και θυμούμε τα κρύα νεράς τε μόρφα τα παρχάρας. Θυμούμε τα κρύα νεράς τε μόρφα τα παρχάρας. Τα σπράτα σιόνια στη βρέχης τα πράσινα χορτάρες. Τα σπράτα σιόνια στη βρέχης τα πράσινα χορτάρες. Το 1922 κορυφώνεται η τραγωδία. Οι Έλληνες πόντιοι που διαβιούν στα βουνά και στα δάση λιμοκτονούν χωρίς τροφή και τον απαραίτητο εξοπλισμό. Πεθαίνουν σοριδών από τις αρρώστιες και την πείνα. Ακόμη και τα σκυλιά που τους κρατούσαν συντροφιά αναγκάστηκαν να φάνε. Ο τόπος μετράει τα θύματά του
και δεν μπορεί να υπουλώσει τις πληγές του που αιμορραγούν. Η γη ποτίστηκε πιο πολύ με το αίμα τους παρά με το νερό της βροχής. Αίμα ηρώων, μαρτύρων αίμα βλάστησε τότε στο μαρτυρικό πόντο. Αναδείχθηκαν άγγελοι προστάτες καπεταναίοι που έγραψαν το όνομά τους ανεξίτηλα στο πάνθεον των ηρώων του Ποντιακού Αντάρτικου, υπογράφοντας υποθήκες με το αίμα της ψυχής τους και τους αγώνες τους για το μέλλον του ποντιακού ελληνισμού. Οι θρυλικοί αντάρτες που απέδιδαν το δίκαιο του υπόδουλου ελληνισμού χρόνια και χρόνια αγνοήθηκαν συστηματικά και δεν πήραν τη θέση τους στο πάνθεον των ηρώων της ελληνικής ιστορίας όπως τους άξιζε δίπλα στους άλλους ήρωες αγωνιστές της Επαναστάσεως του 1821. Η παράδοση μόνο, η πιο τίμια, γνήσια και αλάθητη μεταφορά από γενεά σε γενεά των ιστορικών μύθων τίμησε τα θαυμαστά, κατατρεγμένα και ανιδιοτελή τέκνα της, γράφοντάς τους με χρυσά γράμματα στο πάνθεον των αθανάτων. Έτσι φτάσαμε στην αποφράδα συμφωνία της ανταλλαγής των πληθυσμών τον Ιανουάριο του 1923 που εξευτέλισε τον άνθρωπο αφού χρησιμοποιήθηκε ως ανταλλάξιμο αντικείμενο. Ό,τι είχε γλιτώσει από τις σφαγές σύρθηκε καταματωμένο κουβαλώντας μπόγους στην πλάτη που έκλειναν μέσα τους 30 αιώνων αρχαιοελληνικό πολιτισμό. Οι αργοναύτες που ξεκίνησαν με αρχαίο πνεύμα αθάνατον
παρέμειναν μετά το 1923 σιωπηλοί. Τα αρχαία μας ιερά σιώπησαν διαπαντός στην Πατρόα Γη. Ο πυρήνας του προσφυγικού ελληνισμού, που ξεριζώθηκε χωρίς τη θέλησή του, εγκαταστάθηκε κυρίως στη Μακεδονία και στην υπόλοιπη Αττική. Οι πρόσφυγες κατάφεραν να ενσωματωθούν με επιτυχία και να μεγαλουργήσουν, δημιουργώντας και συνεισφέροντας τα μέγιστα στο όραμα της Νέας Ελλάδας. Χρόνια και χρόνια ζουν στη Μητρόπολη Ελλάδα οι κατατρεγμένοι αργοναύτες, μα το μυαλό τους και η ψυχή τους ήταν στραμμένα πάντα στη μαρτυρική πατρίδα, εκεί που γεννήθηκαν και έζησαν. Έτσι, η καταγραφή της μαρτυρικής τους πορείας φαντάζει καθήκον, ιερό χρέος. Η καταγραφή των αναμνήσεών τους και η προσωπική τους μαρτυρία έχει ιδιαίτερο νόημα για τους κατατρεγμένους πρόσφυγες, για τους απογόνους τους, μα και για την ίδια την ιστορική έρευνα. Ας αφεθούμε λοιπόν και ας ανοίξουμε την κυβωτό των αναμνήσεων που έδινε ανάσα ζωή στα κατατρεγμένα τέκνα της πατρίδας. Εκεί που αναζητούσαν κάθε μέρα να βρουν το δρόμο για τη μεγάλη επιστροφή στην πατρίδα. Εκεί που έψαχναν κάθε βράδυ στα ταραγμένα όνειρά τους το δρόμο για τη γη που ήταν σπαρμένη με τα κόκαλα των γονιών τους και των παιδιών τους. Ας ταξιδέψουμε μαζί τους σε κάθε γωνιά της μαρτυρικής γης, της δικής τους γης που τόσο αγάπησαν, γιατί λαός χωρίς μνήμη δεν έχει μέλλον. Έτσι, ας κρατήσουμε βαθιά μέσα μας ως προσωπικό βίωμα τη γενοκτονία των Ελλήνων του Πόντου και ολόκληρης της Μικράς Ασίας και ας παλέψουμε ο καθένας από τη θέση του ώστε να μην ξαναζήσει ο ελληνισμός και ολόκληρη η ανθρωπότητα εγκλήματα κατά της ζωής και της εθνικής αξιοπρέπειας. Αιωνία του η μνήμη. Και τώρα, από τον Πολιτιστικό Σύλλογο Κεχροκάμπου, θα συνεχίσουμε με δύο χορούς. Χορό Σέρα, πάμε!
θερμό σας χειροκρότημα για τα παιδιά που χόρεψαν σέρα για όλους εμάς. Πολιτιστικός Σύλλογος Κεχροκάμπου. Μπράβο, παιδιά. Ο επόμενος χορός που ακολουθεί έχει μια ιστορία, τραγική ιστορία. Θα πούμε δύο λόγια. Είναι το Θανατή Λάγκεμαν. Γύρω στο 1680, στην Πάφρα, στην περιοχή του Άλη του ποταμού, στη δεξιά πλευρά του ποταμού, για όποιον έχει επισκεφθεί την Πάφρα, υπάρχει ένας τεράστιος βράχος από την αρχαιότητα, ένα φυσικό κάστρο. Σε αυτό το κάστρο, κάποτε κυνηγημένοι από τον Χασάν Αλίμπεϊ, τον Τερέμπεϊ, δηλαδή τον Πασά της Πάφρας, κυνηγήθηκαν οι πόντιοι, οι πρόγονοί μας, οι Παφραίοι, οι Παυρενοί, και κλείστηκαν γύρω στις 4.000 σε αυτό το κάστρο. Εκεί, αφού πολιορκήθηκαν για 2 μήνες, οι μισοί πέθαναν από την πείνα και τις αρρώστιες και οι άλλοι μισοί αποφάσισαν να παραδοθούν. Την ώρα της παραδόσεως, 25 με 30 κορίτσια από το Ασάρ της Πάφρας αρνήθηκαν να παραδοθούν και να ατιμαστούν από τους Τούρκους και χέρι-χέρι πήδηξαν από τον ψηλό βράχο κάτω και τσακίστηκαν στα βράχια. Αυτή τη θυσία σήμερα την τιμούμε με αυτόν τον χορό τον οποίο θα δείτε, και η λαϊκή μούσα το κάστρο αυτό το ονόμασε πλέον Κουσκαλεσί, δηλαδή το κάστρο του κοριτσιού. Θανατή Λάγκεμαν, πάμε! Πολιτιστικός Σύλλογος Κεχροκάμπου. Το πιο θερμό σας χειροκρότημα.